Μπορεί πολλές φορές να το ξεχνάμε, αλλά παρακαλώ, σε αυτή την πόλη συμβαίνουν πολύ ωραία και δημιουργικά πράγματα, στα οποία θα πάμε σε πολύ λίγο. Πριν να υπενθυμίσουμε την προσφορά μας για τη Λέσβο, γιατί σήμερα κληρώνει, είναι η τελευταία ημέρα. Άντε, 4 ημέρες στη Λέσβο, 3 διανυκτερεύσεις στο Belvedere Λέσβος, συμπεριλαμβάνοντα ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Όπως βλέπετε, πλήρης διατροφή, φυσικά παρέχεται αυτοκίνητο. Τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε, ρε Μαρία? Καλοκαίρι, φορές. Δημήτρη μου, ξέρεις πώς είναι αυτά. Έχει πάει τόσος κόσμος διακοπές από την εκπομπή. Το μόνο να πηγαίνουμε κι εμείς μαζί με τους τηλεθεατές. Τότε δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Μακάρι να μπορούσε να γίνει αυτό. Μόνο αυτό. 900... Ένας από τους δυο μας να πηγαίνει σε κάθε ταξίδι. Και να βγαίνει με Skype. 901-901-43-10 καλείται από σταθερό ή κινητό. Μιλούσα νωρίτερα για δημιουργικά πράγματα που συμβαίνουν και έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε έναν πολύ σημαντικό γλύπτη και ζωγράφο διεθνούς φήμης με τουλάχιστον 100 ατομικές εκθέσεις μέχρι τώρα στο ενεργητικό του. Ο Σταύρος Ιωαννίδης λοιπόν βρίσκεται μαζί με τον κύριο Κωστή Γεωργίου στη Βουλιαγμένη. Δεν ξέρω αν μας ακούτε. Εντάξει, προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε. Φτιάχνουμε λίγο τα τεχνικά μας εκεί. Το τεχνικό... Βλέπουμε ήδη τον κύριο Γεωργίου λοιπόν, που είναι σε ένα σημείο που έχει ήδη στηθεί ένα από τα κορυφαία έργα του και θα το δείτε σε λίγο. Γιατί πραγματικά είναι τιμή να μιλάς με ένα τέτοιο άνθρωπο που έχει συνεργαστεί με κορυφαίους δημιουργούς, έχει εκθέσει σε πάρα πολλές περιοχές στην Ευρώπη, στην Αμερική, στην Κίνα, εντυπωσιακά και έργα πραγματικά. Στην πόλη, ρε παιδί μου, και με υψηλούς συμβολισμούς, Μαρία. Αυτό. Δηλαδή θα δείτε τώρα το έργο και το πώς λέγεται το έργο του κυρίου Γεωργίου, που μπήκε, τοποθετήθηκε λίγες μέρες πριν στη Βουλιαγμένη. Θα δείτε έναν υψηλό συμβολισμό που έχει. Καλημερίζουμε και τους δύο λοιπόν. Σταύρο, καλημέρα. Κύριε Γεωργίου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε κανονικά τώρα. Καλή σας ημέρα λοιπόν. Να σας δείξουμε καταρχήν πώς μπορούμε να κάνουμε την πόλη πιο όμορφη. Γιατί ο κύριος Κωστής Γεωργίου, διεθνούς φήμης, γλύπτης και ζωγράφος, φαίνεται πως το έχει καταφέρει. Θα σας δείξουμε λοιπόν ένα από τα γλυπτά που βρίσκονται εδώ και περίπου 2 εβδομάδες στην Βουλιαγμένη, επί της Λεωφόρου, στο ύψος της Πλας. Είναι αυτό της σειράς Έκβους που βλέπετε τώρα. Ενώ είδατε και στα πλάνα που στείλαμε το άλλο γλυπτό Ανάτασης, το οποίο βρίσκεται στην πλατεία της Βούλας. Θα το δείξουμε εμείς αμέσως τώρα. Το βλέπουμε αυτή τη στιγμή, το γλυπτό από τη Βούλα. Βλέπουμε τις εικόνες που μας έχετε φέρει, Σταύρο. Καλή σας ημέρα, κύριε Γεωργίου. Αυτό που λέγαμε είναι ότι βλέπουμε έργα τα οποία δίνουν καταρχάς χρώμα στην πόλη και έχουν και υψηλούς συμβολισμούς. Κοιτάξτε, η τέχνη πρωτίστως εκείνο το πρώτο που πρέπει να κάνει και εκείνο το οποίο έχει σαν σκοπό είναι να, εκτός από το να ομορφαίνει, να μπορεί να δώσει ένα καινούργιο χαρακτήρα, ένα διαφορετικό χαρακτήρα στην πόλη και να μπορέσει και να δώσει και, μία λογική η οποία θα ανεβάσει το επίπεδο του κόσμου. Γιατί η καλλιέργεια προέρχεται μέσα από τα δημόσια έργα. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε αυτή τη λογική. Ελπίζω αυτή η ενέργεια του Δημάρχου της Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, του κυρίου Κωνσταντέλου, να βρει και άλλους δημάρχους οι οποίοι θα το μιμηθούν το εύρος αυτής της εικόνας. Κύριε Γεωργίου, οι κάτοικοι πώς το αντιμετωπίζουν, τι σας λένε οι κάτοικοι? Γιατί ξέρετε, δεν είναι και όλοι γνώστες της τέχνης, εν πάση περιπτώσει. Ναι, κοιτάξτε, καταρχάς να σας πω ότι τα σχόλια είναι θετικά σε ένα μεγάλο εύρος. Οπωσδήποτε ένα έργο που έχει δράση, οτιδήποτε έχει δράση και έχει και αντίδραση. Οπωσδήποτε υπάρχουν και κάποιοι που λέτε διαφωνούν και λένε κακός μπήκε εδώ. Κοιτάξτε να δείτε, η περιοχή ας πούμε δεν έχει να κάνει, είναι το έργο που μετράει, γιατί το έργο πάντα είναι μια αυτόνομη διαδικασία, είναι κάτι αυτοτελές. Κάποιοι ας πούμε μπορεί και να διαφωνούν, να το ταιριάζουν. Θα μας πείτε κάποιες λεπτομέρειες, κύριε Γεωργίου. Ναι, και να διαφωνούν και να λένε είναι δίπλα στη θάλασσα, ναι βέβαια, θα σας πω. Για το τι απεικονίζει το έργο, ποιο είναι το μήνυμα τέλος πάντων? Κοιτάξτε να δείτε, καταρχάς όπως θα αντιλαμβάνεστε, έχει μια σύνδεση με το αρχαίο ελληνικό. Δηλαδή υπάρχει, να πούμε, το κυκλαδίτικο στοιχείο στο βάθος. Με διαφορά από αυτή η γενιά των έργων που λέγεται Έκβους, έχει μια αρκετά μεγάλη ιστορία. Ξεκινάει περίπου γύρω στο 1992 και με σφυρίλα τη δουλειά. Στη συνέχεια εξελίσσεται κατά αυτόν τον τρόπο και έργα από αυτήν τη δουλειά βρίσκονται σε διάφορα σημεία ανά τον κόσμο, σε διαφορετικές διαστάσεις. Και πώς συνδέεται με το σήμερα, κύριε Γεωργίου? Γιατί ένα έργο πραγματικά έρχεται από μια άλλη εποχή, αλλά δεν πρέπει να συνδεθεί και με το σήμερα και κάτι να πει και στον κόσμο το σημερινό.
Κοιτάξτε να δείτε. Η λογική και των δύο έργων, και της Βούλας και της Βουλιαγμένης, έχει μια τάση ανάτασης. Μάλιστα. Αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο, νομίζω ότι περισσότερο από κάθε άλλη το φορά, έχουμε ανάγκη να νιώσουμε αυτή την ανάταση. Είναι, δηλαδή, στα έργα και τα δύο κινούνται πάνω σε κάθε τους άξονες, έντονα κατακόρυφος. Εσείς, κύριε Γεωργίου, λοιπόν, από μόνο του, είστε διατεθειμένος... δίνει αυτή τη διάσταση, λέτε. Ναι. Είστε διατεθειμένος να συνεργαστείτε και με άλλους δήμους σε περίπτωση που σας προσεγγίσουν και σας πούν ότι θέλουμε και εμείς να κάνουμε κάτι παρόμοιο στην πόλη μας? Ασφαλώς, ήδη υπάρχει αυτό και βεβαίως υπάρχει το εκείνο το οποίο θα ήταν σπουδαίο, να γίνει μια εντονότερη, ας πούμε, προσέγγιση σε αυτό το θέμα και από τους δημάρχους, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί σπουδαίοι καλλιτέχνες, οι οποίοι θα μπορούσαν να γεμίσουμε την Ελλάδα γλυπτά. Γιατί πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο, σοβαρό. Το συναντάς παντού στην Ευρώπη. Ο κόσμος το αγαπάει, το δέχεται, το ψηλαφεί, το προσεγγίζει. Και σιγά σιγά, να πούμε, έτσι αποκτάει τον τρόπο να αγαπήσει περισσότερο την τέχνη. Μάλιστα. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, έχουμε μια. Εντάξει, είμαστε λίγο πίσω σε αυτό, γι' αυτά. Εσείς κάνετε, νομίζω, πολλές προσπάθειες για να μας αλλάξετε. Βανδαλίζονται τα έργα, αυτό είναι. Σωστά. Κοιτάξτε, λοιπόν, προσπαθούμε. Γι' αυτό ακριβώς, όπως βλέπετε, το σηκώσαμε ψηλά το έργο. Θα σας δούμε και κάποια μέρα να έρθετε από κοντά, να πούμε πολύ περισσότερα. Σας καλημερίζουμε. Είναι πολύ ωραία και διαφορετικά όμως. Ήταν τιμή μας που ήταν κοντά μας σήμερα, γιατί είναι ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης ο κ. Γεωργίου. Προφανώς. Ο κόσμος τη γνωρίζει. Και δεν τα βλέπεις συχνά αυτά. Δηλαδή, αν το βλέπεις σε μία πόλη, θα λέγεις, οπ, τι είναι αυτό. Και μετά από τα γλυπτά του κ. Γεωργίου.